διαβάσουμε από τη σελίδα 989. Σελίδα 989 είναι η πράξη των Αποστόλων, κεφάλαιο 26, ΚΣ. Πράξεις των Αποστόλων, κεφάλαιο 26. Ο δε Αγρίππας είπε προς τον Παύλο: «Έχεις την άδεια να ομιλήσεις υπέρ σε αυτού». Τότε ο Παύλος εκτείνα στην χείρα απελογήτω: «Μακάριον νομίζω με αυτόν βασιλεύ Αγρίππα, μέλλον να απολογηθώ ενώπιον σου σήμερα, περί πάντων εις όσα εγκαλούμε υπό των Ιουδαίων. Μάλιστα, επειδή γνωρίζεις πάντα τα παρά της Ιουδαίης έθιμα και ζητήματα, όθεν δε ο μέσον να με ακούσεις με τα μακροθυμίας, την εκνεότητος λοιπόν ζωή μου, την οποία αναπαρχής έζησα μεταξύ του έθνους μου εν Ιερουσαλήμης, εξέρους οι πάντες οι Ιουδαίοι. Επειδή με γνωρίζουν εξ αρχής, εάν θέλω να μαρτυρήσω ότι κατά την ακριβεστάτη αίρεση της θρησκείας ημών έζησα Φαρισαίος. Και τώρα παρίσταμαι κρινόμενος δια την ελπίδα της επαγγελίας, της γενομένης υπό του Θεού προς τους πατέρας ημών, εις την οποία το 12φυλλον ημών γένος λατρεύων εκτενώς των Θεών νύχτα και ημέρα, ελπίζει να καταντήσει περί ταύτισης ελπίδος εγκαλούμε βασιλεύ Αγρίππα υπό των Ιουδαίων. Τι απίστευτον κρίνεται εις εσάς, ότι ο Θεός ανιστά νεκρούς? Εγώ μεν εστοχάστην κατά με αυτόν ότι έπρεπε να πράξω πολλά ενάντια εις το όνομα του Ιησού του Ναζωραίου, το οποίο και έπραξα εν Ιερουσαλήμης και πολλούς των Αγίων εγώ κατέπλησα εις φυλακάς λαβών την εξουσία παρά των αρχιερέων και ότε εφωνεύοντο έδωκα ψήφων κατά αυτόν. Και εν πάσαστε συναγωγές πολλάκις τιμωρών αυτού συνάγκαζον να βλασφημώσει και κατ' υπερβολή μενόμενος εναντίον αυτών κατεδίωκον έως και εις τας έξω πόλεις. Εν τούτης δε, όταν ερχόμενοι στην Δαμασκόν με την εξουσίας και επιτροπής της παρά των αρχιερέων, εν το μέσο της ημέρας είδων καθοδόν βασιλεύ φως ουρανόθεν, υπερβαίνουν τη λαμπρότητα του ηλίου, το οποίον έλαμψε περί εμέ και τους οδηπορούντες μετεμούν. Και ενώ καταπέσομεν πάντες στη γη, ήκουσα φωνή λαλούσα προς εμέ και λέγουσαν στην εβραϊκή διάλεκτον: «Σαούλ, Σαούλ, τι με διώκεις? Σκληρόν σύ να λακτίζεις προς κέλα». Εγώ δε είπον: «Τι είσαι, Κύριε?» Και εκείνος είπε: «Εγώ είμαι ο Ιησούς, τον οποίον σύ διώκεις. Αλλά σηκώθητη και στήθη επί τους πόδας σου, επειδή δια τούτο εφάνει μισέ, για να σε καταστήσω υπηρέτην και μάρτυρα και όσων είδες και περί όσων θέλει φανερωθεί εισέ, εκλέγον σε εκ του λαού και εκ των εθνών, εις τα οποία τώρα σε αποστέλω, για να ανοίξεις τους οφθαλμούς αυτών, ώστε να επιστρέψουν από τους κόδους εις το φως και από τις εξουσίας του σατανά προς των Θεών, για να λάβω συνάφεση αμαρτιών και κληρονομία μεταξύ των υγιασμένων δια της εις εμέ πίστεως. Όθεν βασιλεύ Αγρίππα, δεν έγινα να πηδείς εις του ουράνιον οπτασία, αλλά εκείνοι των πρώτων εις το Δαμασκό και εν Ιερουσαλήμης και εισπάσαν την υγιήν της Ιουδαίας και έπειτα εις τα έθνη να μετανοώσει και να επιστρέφωσιν εις των Θεών πράττοντες έργα άξια της μετανοίας. Δια ταύτα οι Ιουδαίοι συλλαβώντες με το ιερό επιχείρουν να με φωνεύσουσιν. Αξιωθείς όμως της βοήθειας της παρά του Θεού, ίσταμε έως της ημέρας ταύτης μαρτυρών προς μικρόντε και μεγάλων, μη λέγον μηδέν εκτός των όσα εργάλισαν οι προφήτε και ο Μωυσής ότι έμελον να γίνωση, ότι ο Χριστός έμελε να πάθει, ότι πρώτος αναστάσει εκ νεκρών μέλει να κηρύξει φως εις των λαών και εις τα έθνη. Ενώ δε αυτός απελογείτο ταύτα, ο Φίστος είπε με μεγάλη φωνή: «Μένεσαι, Παύλε, τα πολλά γράμματα σε καταφέρουσιν εις μανίαν». Ο δε μένομεν, είπε, κράτηστε θύστε, αλλά προφέρω λόγους αληθείας και νοός υγιένοντος, διότι έχει γνώση περί τούτων ο βασιλεύς, προς τον οποίον και λαλώ με τα παρησίας, επειδή είμαι πεπισμένος ότι δεν λαμβάνει αυτόν ουδέν τούτον, διότι τούτο δεν είναι πεπραγμένο εν γωνία. Πιστεύεις, βασιλεύ Αγρίππα, εις τους προφήτας? Εξεύρω ότι πιστεύεις. Και ο Αγρίππας είπε προς τον Παύλο: «Παρολίγον με πείθεις να γίνω χριστιανός». Και ο Παύλος είπε: «Ήθελον εύχεστε προς τον Θεό, ουχή μόνον σύ, αλλά και πάντες σήμερα να ακούοντες με να γίνωση και παρολίγον και πάρα πολύ τιούτη, ο οποίος και εγώ είμαι παρεκτός των δεσμών τούτων». Και αφού αυτός είπε ταύτα, εσηκώθηκε ο βασιλεύς και ο ηγεμόν και οι βερμήγοι και οι συγκαθήμενοι με ταυτόν. Και αναχωρήσαντες, ελάγουν προς αλλήλους λέγοντες ότι ουδέν ίσον θανάτου ή θεσμών πράττει ο άνθρωπος ούτως. Ο δε Αγρίππας είπε προς τον Φίστον: «Ο άνθρωπος ούτως η δύνατο να απολυθεί, εάν δεν είχε επικαλεστεί τον Καίσαρα». Αμήν. Ο Απόστολος Παύλος, αδελφοί, εκτέλεσε ακριβώς τον λόγο του Κυρίου. Αρνήθηκε τον εαυτό του,
σήκωσε το σταυρό του και ακολούθησε τον Χριστό. Τον ακολούθησε στο μαστίγιο, στους ραβδισμούς, στο κήρυγμα του Ευαγγελίου, στις θεραπείες, στις Αναστάσεις των νεκρών, τον ακολούθησε στα δεσμά, τον ακολούθησε στην εργασία, τον ακολούθησε στους σκόπους, στις ασθένειες, στους διωγμούς, τον ακολούθησε παντού. Δεν θέλησε να σώσει τη ζωή του, δεν θέλησε να κερδίσει όλο τον κόσμο. Πριν γνωρίσει τον Χριστό όμως, αυτό ήθελε. Να κερδίσει τον Ιουδαϊσμό. Πάλευε με όσες δυνάμεις είχε. Σαν Φαρισαίος, εξουσία από τους αρχιερείς, διωγμό κατά των χριστιανών, ψήφο κατά των χριστιανών. Δεν λυπόταν και δεν σκεφτόταν τίποτα παρά μόνο το να ευδοκιμήσει η θρησκεία του 12ου γένους. Αυτή ήταν όλη η αγωνία του Αποστόλου Παύλου. Όμως, από τη στιγμή που γνώρισε τον Κύριο μέσα από την ουράνια οπτασία, ό,τι ήξερε το ξέχασε. Και μάλιστα όχι το ξέχασε, ο ίδιος λέγει, ό,τι είχα το θεώρησα ζημία δια το έξοχο της γνώσεως του Ιησού Χριστού. Δηλαδή τι εννοεί? Ότι κάθε τι το ανθρώπινο που μπορεί να έχει μέσα του τον ζημίωνε εις το να γνωρίσει την εξοχότητα του Ιησού Χριστού. Δηλαδή, ό,τι ο άνθρωπος προσπαθεί να κερδίσει, αδελφοί, στον κόσμο αυτό, ζημιώνει το έδαφος που έχει κατακτήσει ο Χριστός μέσα του. Όσο προσπαθεί ο άνθρωπος να καταξιωθεί, να κερδίσει μια θέση, να κερδίσει μεγαλύτερη θέση, να γίνει πρόεδρος, να γίνει αρχηγός, να γίνει ό,τι θέλετε πέστε, και ξεχάσει τον Κύριο, αυτό είναι η μεγαλύτερη ζημία την οποία ο άνθρωπος μπορεί να προκαλέσει στον εαυτό του. Και ο Απόστολος Παύλος το εννόησε πάρα πολύ καλά. Δεν σταμάτησε να δουλεύει. Βεβαίως και συνέχισε να δουλεύει. Και μάλιστα είχε την παρησία να λέει ο Απόστολος Παύλος στους Κορινθίους, ευχαριστώ τον Θεό γιατί δεν ευάρυνα κανέναν από εσάς. Αλλά για τα έξοδά μου αυτές οι χείλες εκοπίασαν. Και είναι το καύχημά μου ότι έκανα το Ευαγγέλιο αδάπανο. Ποτέ δεν πληρώθηκα για να κάνω το Ευαγγέλιο. Ποτέ δεν πληρώθηκα για να κηρύττω. Αλλά αυτά τα χέρια κοπιάζανε για να έχω τα προστοσή. Έχει αυτή την παρησία ο Απόστολος Παύλος. Και έχει αυτή τη δύναμη να το πει. Και αυτό, αγαπητοί αδελφοί, του δίνει παρησία και ενώπιον των μαθητών. Δεν βάρινε κανέναν. Και κανείς δεν είχε να του πει τίποτα ποτέ. Καλός στη δουλειά του, πρώτος στο έργο του Θεού, πρώτος στο να ακολουθήσει το έργο του Θεού όπου ο Κύριος τον απέστελε. Και βέβαια σε αυτό το κομμάτι που διαβάσαμε τώρα, έρχεται ο Κύριος να μας φανερώσει και τη δύναμη της ομολογίας. Γιατί όταν τον προσκάλεσε ο Αγρίππας, αδελφοί, τον Απόστολο Παύλο, ο Παύλος δεν έκανε μόνο ένα κήρυγμα του Ευαγγελίου, αλλά πέρασε, αδελφοί, προσέξτε τι ωραία που ομολόγησε ο Απόστολος Παύλος. Μέσα από την ομολογία του πέρασε όλο το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού. Μέσα από την ομολογία του μίλησε για την Ανάσταση των νεκρών. Μέσα από την ομολογία του μίλησε για τον Ιησού Χριστό. Μέσα από την ομολογία του μίλησε και τους είπε πόσο ο Χριστός σώζει, πόσο ο Χριστός ενεργεί, τι κάνει ο Λόγος του Θεού στον άνθρωπο, πώς αλλάζει ο Λόγος του Θεού τον άνθρωπο.
Και σε ποιους μιλούσε? Μιλούσε σε ανθρώπους που πιστεύαν στο Θεό. Δεν μιλούσε σε ανθρώπους που ήταν σε άλλη πίστη, που πιστεύανε, ήταν άθεοι, πιστεύανε σε άλλους θεούς που δεν υπάρχουν, αλλά μιλούσε σε Ιουδαίους, οι οποίοι είχαν τον αληθινό Θεό, αδερφοί. Και κήρυτε ο Απόστολος Παύλος, μίλησε για την ουράνια οπτασία που είδε, δεν τράπηκε. Μα ποιος θα πιστέψει ότι μέρα μεσημέρι εγώ είδα ένα φως υπερβαίνον τη λαμπρότητα του ηλίου? Κάτσε αυτό να το κρύψουμε. Γιατί ο Φίστος είναι και Ρωμαίος, ή να μην καταλάβει τίποτα. Και τι να του πω, ότι άκουσα και φωνή μέσα από το φως? Άστο, θα του πω μόνο ότι πίστεψα. Αδελφοί αγαπητοί, όμως, ο Κύριος όταν κάνει τα θαυμάσια και τα θαύματά του, δεν τα κάνει για να τα αποκρύπτουν. Το θαύμα που έχει κάνει στη ζωή σου, αδελφέ μου και αδελφοί μου, ο Κύριος δεν το έκανε για να το κρύβεις. Τη σωτηρία που μας χάρισε ο Χριστός δεν μας τη χάρισε για να τη βάλουμε στην τσέπη, να την κρύψουμε στη γη, να τη βάλουμε σε ένα μπαούλο, όπως εκείνος ο δούλος, ο πονηρός και ο οκνηρός, πήρε τη σωτηρία, την έκρυψε, το τάλαντό του και το φύλαγε μέχρι που ο Κύριος ερχόταν να του ζητήσει λογαριασμό και να το δώσει πίσω. Δεν είναι αυτό το νόημα, αδελφοί. Το νόημα είναι αυτό που σου έδωσε ο Χριστός να το δώσεις και εσύ σε άλλους ανθρώπους, οι οποίοι και αυτοί θα είναι ικανοί να το μεταδώσουν σε άλλους. Αδελφοί αγαπητοί, την ομολογία μας θα την κάνουμε όπου ο Κύριος μας ανοίξει οδό. Όπου ο Κύριος επιτρέψει. Μην τρέπεσαι όταν σου ανοίγει ο Θεός τον δρόμο. Αλλά ούτε και να λες, θα κάνω ομολογία μόνο εκεί που είμαι σίγουρος ότι θα με ακούσουν και θα με πιστέψουν. Δεν θα σε πιστέψουν όλοι. Η εμπειρία λέει των αδερφών μας που ομολογούν πιο πολύ από εμάς, ότι το 90% δεν πιστεύουν. Ένα 10% πιστεύει. Γι' αυτό το 10% σε στέλνει ο Κύριος. Γι' αυτό το μικρό ποσοστό σε στέλνει ο Κύριος να ομολογήσεις. Εδώ πέρα ο Απόστολος Παύλος σε ποιον ομολογούσε? Στο Φίστο και στον Αγρίππα. Πείτε μου, τι πιθανότητες σωτηρίας έχουν αυτοί οι άνθρωποι? Από 0 έως καθόλου. Κι όμως τον προσκαλέσανε να ομολογήσει τον Χριστό. Και τους είπε τα θαυμάσια του Κυρίου. Τους είπε για την πρώτερη ζωή του. Τους είπε για ποιο λόγο οι Ιουδαίοι τον καταδιώκουν. Τους εξηγεί ότι αυτός ο άνθρωπος, ο Παύλος, αρνήθηκε τον εαυτό του. Σήκωσε το σταυρό του. Ακολούθησε τον Χριστό. Δεν κατηγόρησε τους Ιουδαίους ούτε τόσο. Καμία κατηγορία δεν έδωσε. Δεν είπε αυτοί οι άνθρωποι κακοπροαίρετοι που ενώ τους μίλα εγώ για τον Χριστό, ούτε σκέφτηκαν. Μα τίποτα δεν σκεφτήκαν. Δεν ήθελαν να με ρωτήσουν. Γιατί βρε παιδί μου Παύλο δεν κάνεις και εσύ αυτά που κάνουμε εμείς? Ούτε κατηγόρια, ούτε πικρία, ούτε τίποτα, αδελφοί. Το μόνο που έκανε ο Απόστολος Παύλος είναι να ομολογεί όπως ο Κύριος τον προσκάλεσε. Και αγαπητοί αδελφοί, αυτό είναι το πρώτο μας. Αν θες να μάθεις και αν θέλουμε να μάθουμε ποιο είναι το έργο μας που μας έχει δώσει ο Χριστός, το πρώτο, αδελφοί, είναι η ομολογία μας. Και η ομολογία δεν έχει διακρίσεις. Άντρες, γυναίκες, παιδιά, αγόρια, κορίτσια, η ομολογία δεν έχει καμία διάκριση, αδελφοί. Κανένα εμπόδιο. Το να ομολογήσεις τον Χριστό μπορείς να το κάνεις παντού. Γι' αυτό, αδελφοί αγαπητοί, ο Κύριος μας άφησε μέσα στον κόσμο. Για να ομολογούμε το έργο Του. Να ομολογούμε τα θαυμάσια Του. Να ομολογούμε τι ο Κύριος έκανε σε εμάς. Να μειώνουμε τους εαυτούς μας. Όπως έκανε ο Απόστολος Παύλος.
τον εαυτό του τον έκανε ίσα με το χώμα. Παρόλο που θα μπορούσε να πει εκεί στον Αγρίπα, και εγώ βασιλιά μου Αγρίπα, μορφώθηκα, μόρφωσε να δω τα μάτια σου. Διάβασα βιβλία, διάβασα φιλοσόφους, διάβασα την Ιουδαϊκή θρησκεία, διάβασα τους προφήτες, στα δάχτυλα τα παίζω όλα. Αλλά όμως ο Απόστολος Παύλος τίποτα δεν είπε από αυτά. Τον εαυτό του τον έκανε χώμα, αδελφοί. Ταπεινώθηκε εντελώς. Και αυτό που έκανε τι είναι? Ήψωσε το έργο του Θεού στη ζωή του. Ήψωσε το όνομα του Χριστού στη ζωή του. Και το αποτέλεσμα ήλθε άμεσα. Τελειώνοντας την ομολογία του Απόστολος Παύλος, σηκώνεται ο Φίστος εκεί πέρα. Σηκώνεται ο Φίστος, γεμάτος εκεί με αυθορμητισμό, ενώ ακόμα ομολογούσε ο Παύλος, μένεσαι Παύλο, έχεις τρελαθεί τελείως. Τα πολλά γράμματα δεν σε βοηθήσανε και πολύ. Αλλά ο Απόστολος Παύλος του απαντάει, δεν μένω με κράτηστη πίστη, αλλά προφέρω λόγους αλήθειας και νοός υγιένοντος. Γιατί? Γιατί ο Απόστολος Παύλος, αδελφοί, όπως και εμείς σήμερα, όλοι μας, έχουμε λόγους αλήθειας να πούμε. Δεν έχουμε λόγους φαντασίας. Το ότι ο Κύριος έχει κάνει μέσα στη ζωή μας δεν είναι φαντασία. Δεν υποβάλαμε τον εαυτό μας σε μια διαδικασία. Αλλά το θαύμα του Χριστού που ενέργησε μέσα μας, αυτό είναι που μας κράτησε μέχρι σήμερα, αδελφοί μου. Δεν μας κράτησε η καλή μας η καρδιά. Δεν μας κράτησε η καλή μας η μόρφωση. Δεν μας κράτησε κάτι καλό το οποίο είχαμε. Αλλά αυτό που μας κράτησε είναι το ζωντανό, το δυνατό, το αληθινό θαύμα του Θεού στη ζωή μας, αδελφοί. Γιατί το ότι ήρθε ο Κύριος και μας έβγαλε από το θάνατο και μας έφερε στη ζωή είναι το πρώτο και σημαντικότερο θαύμα. Σου χάρισε ο Θεός και μου χάρισε ο Θεός ζωή, αδελφοί μου αγαπητοί. Αυτό είναι ό,τι μεγαλύτερο μπορείς να ομολογήσεις. Και απευθύνεται μετά ο Απόστολος Παύλος στο βασιλιά τον Αγρίπα και του λέει, Βασιλεύ Αγρίπα, πιστεύεις στους προφήτες? Ξέρω ότι πιστεύεις. Και ο Αγρίπας, αδελφοί, ο οποίος πιστεύει στους προφήτες και καταλαβαίνει πάρα πολύ καλά τι λέει ο Απόστολος Παύλος, του λέει, παρολίγο με πείθεις να γίνω χριστιανός. Γιατί παρολίγο? Γιατί δεν είναι έτοιμος να αρνηθεί τον εαυτό του, να σηκώσει το σταυρό του και να ακολουθήσει τον Χριστό. Ξέρετε, αγαπητοί αδελφοί, πόσοι παρολίγων χριστιανοί είναι εκεί έξω? Ξέρετε πόσοι παρολίγων χριστιανοί κάθε μέρα ακούνε το Λόγο του Θεού? Πάρα πολλοί, αδελφοί μου. Και πολλοί παρολίγων χριστιανοί θα έρθουν στον δρόμο μας τον πνευματικό. Σε πολλούς θα ομολογήσουμε και θα γίνουν παρολίγων χριστιανοί. Θυμάμαι, είχα ένα συμφοιτητή μου εκεί στο πανεπιστήμιο, μαζί πηγαίναμε στη σχολή, τον πρώτο χρόνο που σπούδαζα και μαζί γινούσαμε. Θυμάμαι του μιλούσε, αδελφοί, για τον Χριστό να οδηγεί και να κλαίει. Και άκουγε για τον Κύριο και έκλαιγε. Ο Σπύρος έκλαιγε. Όταν του είπα να βρεθούμε, πάμε στην εκκλησία, ναι, Ντίνο, παρολίγο με πείθεις να γίνω χριστιανός. Παρολίγο. Όμως, αγαπητοί αδελφοί, ο Κύριος μας θέλει να ομολογούμε όπως και ο Απόστολος Παύλος δεν απελπίστηκε όταν άκουσε τον Αγρίπα να λέει παρολίγο με πείθεις να γίνω χριστιανός. Αλλά τι είπε? Ήθελον εύχεστε προς τον Θεό, ουχή μόνο εσύ βασιλεύ,
αλλά και πάντες εις σήμερον ακούοντές με, να γίνωσιν και παρολίγων και πάρα πολύ τιούτη, ο οποίος και εγώ είμαι παρεκτός των δεσμών τούτου. Και γιατί το λέει αυτό ο Απόστολος Παύλος? Γιατί υπάρχει πιθανότητα, αδελφοί, ο λόγος ο οποίος σπείρεται στις καρδιές των ανθρώπων να μην βλαστήσει εκείνη τη στιγμή, αλλά να βλαστήσει αργότερα. Αυτό που μας θέλει λοιπόν ο Κύριος, αδελφοί, να σπέρνουμε. Σπείρε το λόγο, παιδί μου. Βάζει το χέρι σου μέσα, παίρνει σπόρο και ρίχνει. Σπείρε. Σπείρε χωρίς να φοβάσαι. Ομολόγησε τον Χριστό. Και δεν χρειάζεται να πεις τα μεγαλύτερα κηρύγματα της ζωής σου. Πες τη δική σου την ομολογία. Πες τι έκανε ο Χριστός για σένα. Πες πώς ο Κύριος ελευθέρωσε. Πώς ο Κύριος σου χάρισε αιώνια ζωή. Πώς ο Κύριος σου άλλαξε τη ζωή. Και ενώ ο αμαρτωλός που πήγαινες πρόσωλο ταχώς στην απώλεια, ήρθε ξαφνικά ο Κύριος και πήρε το τιμόνι και σε πάει πρόσωλο ταχώς στην αιώνια ζωή. Αυτό θέλουν να ακούσουν οι άνθρωποι, αδελφοί. Αυτό είναι το μήνυμα της ελπίδας. Αυτό έχει το Κύριος και λέει, μην με αισχυνθείτε. Μην με αισχυνθείτε. Μην τρέπεστε για αυτό που ο Κύριος έκανε στη ζωή σας. Γι' αυτό, αγαπητοί αδελφοί, πρέπει να δυναμώσουμε τις ρίζες μας στο Λόγο του Θεού. Δεν γίνεται να ομολογώ τον Κύριο εάν δεν πιστεύω στη δύναμη της Αναστάσεως Του. Δεν μπορώ να ομολογήσω τον Χριστό αν δεν πιστεύω ότι μπορεί να σώσει ο Κύριος όλους τους ακούοντάς με. Αλλά πρέπει, αδελφοί αγαπητοί, να αρνηθώ τον εαυτό μου. Να σηκώνω το σταυρό μου και να ακολουθώ τον Χριστό. Μη φοβάσαι, αδελφέ μου. Μη φοβάσαι, αδελφέ μου. Ομολόγησε. Ομολόγησε. Σε όποιον ο Κύριος σου ανοίγει την οδό. Και εκεί πέρα ο Κύριος θα μας ευλογήσει, αδελφοί. Και θέλουμε εκείνη την ημέρα, όταν ο Κύριος θα είναι μετά του Πατρός και των Αγίων Αγγέλων, να μην μας επεσυνθεί. Αλλά θέλουμε, αδελφοί αγαπητοί, από τώρα ο Θεός, ο Πατέρας, να ευαρεστείτε εις εμάς. Να ευαρεστείτε στην ομολογία μας. Να ευαρεστείτε στα έργα μας. Να ευαρεστείτε στα λόγια μας, στις σκέψεις μας, στις πράξεις μας. Μη σε φοβίζουν, αδερφέ μου και αδερφοί μου, ότι γίνονται στη ζωή σου. Μη σε φοβίζουν καθόλου. Καθόλου μη σε φοβίζουν. Μην έχεις αγωνίες ανθρώπινες. Αυτά είναι αυτά που γίνονται στον κόσμο για να προσπαθήσουν να σου χαμηλώσουν και να σου ελαχιστοποιήσουν την πίστη. Κράτησε αυτό το οποίο έχεις. Και αυτό ποιο είναι? Η σωτηρία σου. Δεν σας κρύβω ότι τις τελευταίες μέρες, αδελφοί, δοκιμάστηκε η πίστη μου. Δοκιμάστηκε πάρα πολύ. Και τι θα κάνω και πώς θα γίνει και Κύριε τι γίνεται. Και εκείνη τη στιγμή, αδελφοί, το Πνεύμα το Άγιο λέγει, εμείς όμως, Κύριε, δεν θα πάψουμε να σε δοξάζουμε όσο υπάρχει πνοή μέσα μας. Αδελφοί αγαπητοί, ας πάρουμε την απόφαση να μείνουμε στον Κύριο ό,τι και αν συμβαίνει. Ό,τι και αν συμβαίνει. Μπορεί να στεναχωριέσαι, μπορεί να θλίβεσαι, να περνάς δοκιμασίες, να περνάς ταλαιπωρίες ή το όνομα του Κυρίου ευλογημένο διαπαντός. Ποτέ να μην φεύγει η δοξολογία από το στόμα μας, αδελφοί. Ποτέ να μην φεύγει η χαρά του Κυρίου από την καρδιά μας. Η ειρήνη του Χριστού. Ό,τι και αν γίνεται. Ό,τι και αν γίνεται. Και να μην εξαρτώμαστε ο ένας από τον άλλον. Από τον Κύριο να εξαρτώμαστε. Ο Κύριος είναι η δύναμή μας. Ο Λόγος του Θεού λέει επικατάρατος.
ώστι στηρίζεται σε βραχίωνα ανθρώπου. Αν στηρίζεσαι επάνω στον αδελφό σου και σε άνθρωπο, επικατάρρωτος είσαι, γιατί θα πέσεις. Γιατί ο άνθρωπος πέφτει. Και αν πέσει το στήριγμά μου, τελείωσα κι εγώ. Τελείωσα. Ο Κύριος όμως, αδελφοί, δεν πέφτει ποτέ. Ευλογημένος ο άνθρωπος, ώστε στηρίζεται επί του βράχου. Δεν θα πέσει ποτέ. Ζει ο Χριστός, αδελφοί, και ζει η ψυχή μας. Έχουμε καλό Κύριο. Ό,τι επιτρέπει στη ζωή μας είναι γιατί μας αγαπάει, αδελφοί. Μας αγαπάει. Ο Κύριος είπε ότι εγώ εργάζομαι ένα έργο το οποίο εσύ δεν το βλέπεις τώρα, αλλά θα το δεις μετά τα αυτά. Γι' αυτό μείνε σε αυτό που επιτρέπει ο Θεός στη ζωή σου και μετά τα αυτά θα δεις γιατί ο Θεός το επιτρέπει. Σίγουρα, αδελφοί, και αυτό, αδελφοί, σας το λέω, το Πνεύμα του Άγιο μας το λέει, όχι εγώ, δεν έχω να σας πω τίποτα. Ότι ο Κύριος ό,τι επιτρέπει στη ζωή μας έχει λόγο. Έχει λόγο. Τίποτα δεν γίνεται τυχαία στη ζωή του χριστιανού. Όλα έχουν σκοπό. Όλα θέλουν κάπου να καταλήξουν. Γι' αυτό, αδελφοί, να εμπιστευτούμε τον Κύριο και να τον ομολογούμε όποτε μας ανοίγει την οδό. Ο Κύριος να μας ευλογήσει. Αμήν.